Αγαπημένοι μου κατοικιδιογονείς και μελλοντικοί κατοικιδιογονείς, το σημερινό μας θέμα είναι τα εμβόλια. Ξεκινήσουμε όμως να δούμε τι είναι το εμβόλιο. Αρχικά το εμβόλιο το βάζουμε στους οργανισμούς μας για να δημιουργήσουμε ένα καλύτερο νοσοποιητικό σύστημα έναντι κάποιων ιών ή κάποιων βακτηρίων. Τα κουταβάκια, τα μικρά γατάκια, τις πρώτες εβδομάδες έχουν το νοσοποιητικό τους πάρα πολύ ανεβασμένο λόγω του μητρικού γάλακτος το οποίο δέχονται, δηλαδή του γαλακτισμού. Ο γαλακτισμός γι' αυτό το λόγο γίνεται τις πρώτες 4 εβδομάδες, διότι το γάλα της μητέρας έχει μέσα πάρα πολύ υψηλά αντισώματα. Μετά όμως, όταν τελειώνει το γάλα της μητέρας και γίνεται ο απογαλακτισμός, πρέπει να κάνουμε εμβόλια στα κατοικίδια μας. Για ποιο λόγο γίνονται και επαναληπτικά εμβόλια? Ο λόγος είναι διότι το γάλα της μητέρας δεν έχει φύγει 100% από τον οργανισμό και έτσι μπορεί να μην πιάσει κάποιο εμβόλιο. Τώρα, τι ακριβώς είναι το εμβόλιο? Το εμβόλιο είναι αδρανοποιημένοι ιοί ή νεκρά βακτήρια, εισέρχονται στον οργανισμό μας μέσω της ένεσης και ενεργοποιούν το νοσοποιητικό μας σύστημα έναντι αυτών των ιών και των βακτηρίων. Και έτσι δημιουργούνται αντισώματα στον οργανισμό μας. Όσοι φοβούνται ή λένε, παράδειγμα, καλά, θα βάλουμε ιό μέσα στον οργανισμό του ζώου μας και δεν υπάρχει πιθανότητα ανακόλληση. Όχι, τα επίπεδα είναι τόσο χαμηλά και το βακτήριο ίσως είναι νεκρό και ο ιός αδρανοποιημένος που δεν υπάρχει καμία τέτοια πιθανότητα, δεν χρειάζεται να φοβόσαστε. Τα εμβόλια τα κάνουμε διότι υπάρχουν θανατηφόρα νοσήματα για τα κατοικίδια μας ή και μεταδοτικά νοσήματα σε εμάς. Και έτσι πρέπει να προστατεύσουμε και το κατοικίδιό μας αλλά και εμάς. Είναι απαραίτητα τα εμβόλια και πρέπει να γίνονται από όλους τους ιδιοκτήτες. Πότε κάνουμε τώρα τα εμβόλια? Το πρώτο εμβόλιο γίνεται περίπου εκεί στις 6 με 7 εβδομάδες. Ο δεύτερος εμβολιασμός γίνεται στις 9 με 8 εβδομάδες. Ένας επαναληπτικός γίνεται στις 13 με 16 εβδομάδες και μετά κάθε χρόνο κάνουμε το επαναληπτικό εμβόλιο για να προστατευτούμε, διότι πάντα πρέπει να υπάρχει ανοσοποίηση στα κατοικίδια μας. Για ποιες ασθένειες τώρα εμβολιάζουμε το σκύλο μας? Για την νόσο του Καρέ, για τον παρβοϊό, για τη λεπτοσπύρωση και για την υπατήτιδα. Βέβαια και για τη λύσα, το οποίο είναι ετήσιο. Δεν το κάνουμε στους πρώτους μήνες, το κάνουμε αργότερα. Γενικά θα πρέπει να ακούτε τον κτηνίατρό σας. Ο κτηνίατρος που παρακολουθεί το σκυλάκι σας θα σας δώσει ακριβείς οδηγίες για το πότε πρέπει να γίνει το εμβόλιο. Θα κάνετε και το βιβλιαράκι του, όπου μέσα θα αναγράφετε η επόμενη ημερομηνία που θα πρέπει να εμβολιάσετε το ζωάκι σας. Η πρόληψη είναι πάρα πολύ σημαντική για ένα υγιές κατοικίδιο και για να μην στεναχωριέται και κανείς. Διότι, παράδειγμα, υπάρχει και η νόσος η λεπτοσπύρωση, η οποία μεταδίδεται μέσω των ούρων των τροκτικών, η οποία είναι ζωανθρωπονόσος, δηλαδή μπορεί να κολλήσετε κι εσείς. Γι' αυτό να είστε προσεκτικοί και για εσάς αλλά και για το κατοικίδιό σας. Μην αμελείτε βέβαια να κάνετε και το ετήσιο εμβόλιο, δηλαδή κάθε χρόνο να είστε πάντα ενήμεροι μέσα στο βιβλιάριο, όπως είπαμε, θα αναγράφετε. Κλείνουμε λοιπόν το σημερινό επεισόδιο. Να είστε τυπικοί στις ημερομηνίες σας, κάντε subscribe και τα λέμε και σε επόμενο βίντεο. Γεια σας!